Good morning, Mr. Stoykovic. We are very glad to speak with you. Good morning. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πρώτα απ' όλα, προφανώς τον βρίσκουμε σε διακοπές και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που μας δίνει. Πώς ήταν η δική του χρονιά? Και εντάξει, επειδή έχει παίξει και στην Ελλάδα, αν χαίρεται που είναι μακριά την Ελλάδα ή αν θα ήθελε να επιστρέψει κάποια στιγμή. The first question is, according to your career, how was that season for you? I think that you are on vacation now after your last game with the national team. But how was the whole season for you? And also, you have changed a lot of teams the last years. Do you think that you could come back to Greece in the future? The question about the last season in my club, it was good experience in the England. Mm-hmm. It's a very strong league, and a very tough league, and it was a good experience for me. Yes, it's true that I was in a lot of countries before, in Portugal, in the France, now in England, before in the Holland, a little bit in the Greece. I was in the Spain also. That was a good experience for me. Yes, 7 days ago, that was my last game for the national team. We are first in the group, and we are very close to go to Mundial. Also, like the Greece, we follow the Greece. We see that they play draw 0-0 in the Bosnia, and this is what I can say about my comeback in the Greece. Do you miss Greece? Yeah, the Greece is a fantastic country. That I coming to Thessaloniki a lot of times. I have the friend who's selling the Vagranti, you know, the Vagranti shirt, and I coming to see, and it's for me one of the best countries in the world. Okay. Λοιπόν, αυτό που μας είπε αρχικά είναι πως... Είναι στην Νότιχαμ Φόρεστ, έτσι. Ναι. Είναι στην Νότιχαμ, είχε μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία στην Αγγλία, σε ένα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Έχει ζήσει μια διαφορετική εμπειρία εκεί μετά από την παρουσία του σε αρκετά πρωταθλήματα, μεταξύ των οποίων και το ελληνικό. Όπως είπες και εσύ, Δημήτρη, έχει παίξει σε πάρα πολλές και διαφορετικές ομάδες. Ήταν μια καλή σεζόν για εκείνον. Δεν ήταν μόνο μια καλή εμπειρία και είναι χαρούμενος που έχει τελειώσει αυτή η καλή σεζόν. Πριν από λίγες ημέρες είχε το τελευταίο του παιχνίδι στη χρονιά και τώρα είναι ευκαιρία για διακοπές με την Εθνική. Παρακολουθεί, τόνισε ότι η ομάδα του είναι πρώτη και ελπίζει ότι θα πάει στο Μουντιάλ μιλώντας για την Εθνική Σερβίας. Είπε ότι παρακολουθούμε και το τι ακριβώς κάνει η Ελλάδα. Είδαμε το τι έγινε στο παιχνίδι με τη Βοσνία στο 0-0 και την προσπάθεια που κάνει και η Ελλάδα για να πάει στο Μουντιάλ. Και μιλώντας έτσι για την Ελλάδα, είπε πως είναι μια χώρα η οποία μου λείπει. Mm-hmm. Έχω έρθει πάρα πολλές φορές στην Θεσσαλονίκη. Έχω και έναν φίλο μου ο οποίος ανέφερε συγκεκριμένη εταιρεία από ρούχα, με αφορμή την οποία προφανώς έρχεται και εδώ. Την αγαπώ την Ελλάδα και μου λείπει γενικά η παρουσία μου στη χώρα. Ποια είναι η γνώμη του για τον κύριο Στανόγιβιτς, τι θυμάται και από τη δική τους συνεργασία στην Παρτιζάν? Mr. Stoykovic, we would like to ask you about the new coach of PAOK, Mr. Stanojević. Yes. We have seen that you have cooperated with Mr. Stanojević, and we would like your opinion if you can tell us some things about Stanojević as a coach. Yeah, first what I want to say about him is that his blood is absolutely black and white. This is what I can promise you. This is that you can understand. It's 1,000,000% black and white, and you will see when he come how much he like black and white. And I know that PAOK was his dream. When we spoke, we was in the Partizan together. We played Champions League. Mm-hmm. We take the double title in the Serbian League. We take the cup. We play UEFA League, also Champions League. And after when he moved to Israel, to Maccabi Haifa, is also a big team. I think you play against Maccabi Haifa in UEFA Cup 2-3 years ago. Yes. And that was also the big team. And he bring me with him. And that was also a good experience there with him. And you will see how much he's good when he comes. He's absolutely winner mentality.
he will play offensive football 100%. He's not like you know, to play 0-0, you know, he will try to destroy all the teams. Mm-hmm. Okay. You will see. Yes, yes. Αυτό που μας είπε είναι πως μιλάμε για έναν προπονητή που το αίμα του είναι άσπρο και μαύρο. Θα το δείτε κι εσείς από κοντά, είναι 1000% με το άσπρο και το μαύρο. Έχει πολύ μεγάλη αγάπη στην Παρτιζάν. Ο ΠΑΟΚ ήταν ένα από τα όνειρά του, προφανώς λόγω και των σχέσεων που έχουν οι δύο ομάδες. Μιλάμε για έναν προπονητή με τον οποίο εγώ κατάφερα να κατακτήσω το double στην Σερβία, mm-hmm. να πάρω και μόνο το πρωτάθλημα, να παίξουμε στη Champions League, να παίξουμε στο Europa League, να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο. Είναι ένας προπονητής ο οποίος έχει πολύ επιθετική νοοτροπία. Ένας προπονητής που δεν του αρέσει το 0-0, ναι. Ένας τεχνικός ο οποίος θέλει να καταστρέψει οποιαδήποτε ομάδα βρεθεί στον δρόμο του. Είναι ένας καλός επαγγελματίας, είχε και άλλες εμπειρίες. Είδα ότι δούλεψε και σε άλλες ομάδες, πήγε και στην Μακάμπι. Γενικά θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή και ένας τεχνικός ο οποίος έχει κίνητρο για να δουλέψει. Ρώτα λίγο, τι σύστημα παίζανε στην Παρτιζάν ή γενικά... Τι του αρέσει να παίζει, πώς τοποθετείται η ομάδα μέσα στο γήπεδο, γενικά να έχουμε μια εικόνα για το πώς σκέφτεται ο προπονητής. According to the philosophy of Mr. Stanojevic about football, is it real that his favorite system is 4-4-2? Can you tell us which was the system that Mr. Stanojevic used in Partizan when you had him as a coach? You will see, it's my responsibility if any coach in the Greece make better tactic than Stanojevic, you can kill me, because he exactly know when we play against the team who play 4-4-2, you know, or 4-5-1 or 5-3-2, doesn't matter, he change, you know, but generally he play offensive football, but depend of the opponent team, he make the different tactics. You will see, and you will remember what I tell you now in the future. And what I want to tell you exactly, it's offensive football. It's not just 4-4-2. You know, depend of the opponent team, how the opponent team play, because he's about the tactic 24 hours he live. You know, he watching the games, he prepare the tactic 24 hours every day. When he left the Maccabi Haifa, I remember that he told me that only team what he want, you know, to walk, and what is his dream. He told me that is the PAOK 2 years ago. I remember that when he told me that 2 years ago, that only what he want in his life is to be the coach of the PAOK. Must. Okay. According to tactics, so we cannot say that Stanojevic likes a specific system, 4-4-2, for example. He liked to play. He played a lot of times 4-4-2. But I told you, if the team play, you know, different tactic, or if he, you know, depend on his feel, how he see the game, you know. But generally, he can adopt his team to other tactics. Yeah, yeah, depend of, for example, if he play against tactic 4-5-1, he make, for example, 4-4-2, you know. Mm-hmm. If he play against 3-5-2, he maybe play 4-3-3, you know. But generally, he's very offensive. He don't play on the, you know, to win 1-0, to win, you know, to be 0-0. He come every game to win and to destroy the opponent team. Okay. Λοιπόν, αυτό που μας λέει είναι αρκετά εντυπωσιακό για τον τρόπο με τον οποίο τοποθετεί για τον προπονητή. Λέει ότι αν βρεθεί προπονητής που έχει καλύτερη τακτική από τον Στανόγευε στην Ελλάδα, μπορείτε να με σκοτώσετε. Είναι ένας προπονητής ο οποίος παίζει, ξαναλέω, επιθετικό ποδόσφαιρο, τον ενδιαφέρει να καταστρέψει τον αντίπαλο, και όσον αφορά στο σύστημα, ναι, χρησιμοποιεί το 4-4-2 αρκετά. Ωστόσο, είναι ένας προπονητής ο οποίος, επειδή λατρεύει την τακτική, προσαρμόζει πάρα πολύ το παιχνίδι του και πάνω στον αντίπαλο. Διαβάζει τον αντίπαλο και ανάλογα με το πλάνα που θα έχει και εκείνος, μπορεί να διαφοροποιήσει το σύστημα το οποίο θα χρησιμοποιήσει, δίνοντας και κάποια έτσι παραδείγματα που μας είπε ανάλογα με την τακτική μιας αντίπαλης ομάδας. Πάντως, σίγουρα μιλάμε για ένα προπονητή που του αρέσει πάρα πολύ
η επίθεση, η κυριαρχία, η νίκη. Επανέλαβε και κάτι που μας απάντησε και πριν ο Στοϊκόβιτς, ότι έχω μιλήσει μαζί με τον Στανόγεβιτς. Ειδικά όταν έφυγε από το Ισραήλ, χρόνια, ναι. Όταν έφυγε από το Ισραήλ πριν από 2 χρόνια, μου είχε πει ότι το όνειρό μου είναι να έρθω και να δουλέψω στον ΠΑΟΚ. Επειδή ψάχνουμε και τερματοφύλακα, δεν το ρωτάς αν μιλήσανε κιόλας για το ενδεχόμενο κάποιες συνεργασίες, έχει συμβόλαιο. Mr. Stojkovic, ΠΑΟΚ is looking for a very good goalkeeper and would like to ask you if you have spoken with Stanojevic and if he suggested you to come also to ΠΑΟΚ. I didn't spoke until now with Stanojevic because that's happening in the morning. But we spoke 2-3 days ago about my national game against Wales, what they play in Serbia. And of course, if something's happening, I will come very happy to Thessaloniki, because the PAOK is my team, and that's all. Are you a free agent now? Yeah. Okay. Αυτό που μας λέει είναι ότι δεν έχω μιλήσει παραπάνω με τον προπονητή για το ενδεχόμενο να έρθω στον ΠΑΟΚ, γιατί είναι μια εξέλιξη τον αναλάβει τον ΠΑΟΚ που βγήκε σήμερα το πρωί επίσημα. Είχα μιλήσει πριν από λίγες ημέρες μαζί του γενικότερα και για το, με αφορμή το παιχνίδι με την Εθνική. Για μένα θα ήταν πολύ ενδιαφέρον το να έρθω στον ΠΑΟΚ, γιατί μου αρέσει και η Θεσσαλονίκη. Και όταν τον ρώτησα το αν είναι ελεύθερος, είπε ότι ναι, είμαι ελεύθερος, έχοντας τονίσει νωρίτερα ότι το ενδεχόμενο να έρθει στον ΠΑΟΚ είναι κάτι το οποίο μπορεί να το δούμε τις επόμενες μέρες και να το συζητήσουμε, δεν το ξέρει τώρα. Ξέρει σαφώς ο... Ναι, βεβαίως, το αφήνει ανοιχτό. Το αφήνει ανοιχτό. Ξέρει σαφώς ο Βλάντιμιρ ότι εδώ στον ΠΑΟΚ πάνω απ' όλα είναι η νίκη, το καλό ποδόσφαιρο, το αποτέλεσμα, υπάρχει πίεση για πρωταθλητισμό και εκεί επάνω σαφώς κρίνονται όλοι οι προπονητές. Να υποθέσουμε ότι όταν ένας προπονητής έχει δουλέψει στην Παρτιζάν, στη Σερβία, που είναι και η ιεροτροπία αρκετά παρόμοια, είναι δεδομένο ότι και τον πρωταθλητισμό μπορεί να αντέξει και την πίεση μπορεί να αντέξει και την κριτική μπορεί να αντέξει. Είναι δοκιμασμένος ο Στανόγεβιτς σε αυτές τις καταστάσεις. Vladimir, you know that PAOK is a big team with big pressure and that can cause a lot of problems to coaches because they cannot succeed with that pressure. You know Stanojevic and you know also his experience and his work from Partizan. Do you believe that he can succeed? Do you believe that there is no problem that PAOK is a team which is very hungry for wins? My friend, and also when you... Yes, I understand the question. Sorry, I will tell you exactly. You don't need to talk me about the PAOK because I know the PAOK like my son, you know, everything about the PAOK. I know a lot of songs. And also, ο ΠΑΟΚΑΡΑ, ε? Ο ΠΑΟΚΑΡΑ έχω τρέλα με στο μυαλό που και να παίζεις πάσα κόλου. Α, καλά. Everything we know about the PAOK and we follow, of course, the fans. They coming to Belgrade, you know, we know the Stanović is the coach who cannot live without pressure. He need the pressure. And you don't know how much is the pressure in Serbia, and he's you know, fighter, he's a warrior, you know, and he like the pressure, and he's ready for the pressure, and of course he know everything about the PAOK. 2-3 years ago he signed the contract with the national team of Serbia to be the coach of national team. But a lot of people don't like him here because he's too much black and white, you know. The rest are fans of Olympiacos, fans, doesn't matter. They don't like him because he's too much black and white. Because of this, he canceled the contract with the national team in Serbia. Because here also a lot of people like it's Olympiacos fans, you know, Red Star fans. Yes. Vladimir, you are crazy enough to come to PAOK, so I think that it's a good suggestion to speak about you and PAOK in the next days. I would like also to ask you something. PAOK is hungry for wins, and PAOK's goal for the next year is the championship. Do you believe that Stanojevic is ready for that pressure for the championship? PAOK wants win. PAOK
wants only the championship to, the next year. Yes, I know that Olympiacos is a lot of years was the the champions of the Greece. It's not nice for me to say now that to kill the Stanovic, you know, to say he will take. But if someone can do it, it's Stanovic. Because his love for the black and the white and his energy and his mentality. Believe me, he will no sleep, but he will try to take the best from the PAOK. Okay. Πριν τα μεταφράσεις, θα τα μεταφράσουμε στην πορεία. Στην Κίνα γιατί παρέμεινε τόσα χρόνια? Εντάξει, είναι ένα άλλο ποδόσφαιρο, είναι άλλη Ήπειρος. Γιατί πιστεύει, και αν το ξέρει. Vladimir, although Stanojevic is a very good coach, as you say, and coach hungry for wins and cups and titles, why did he stay for a lot of years in China? I will tell you now. He was in Champions League, with the Partizan, mm-hmm. when nobody believed that it is possible. Mm-hmm. He made the good offer in China, very good offer because there is crazy money. And after that, he came back to Europe, to Maccabi Haifa, and again they want to pick him there because it was so good. I will tell you one more thing. When he played the final cup, Partizan Red Star, mm-hmm. he said to the striker, if you score goal today against Red Star, I will give you my car. The guy scored goal and Stanovic give him the car. Okay. Unbelievable, Okay, λοιπόν, για να τα πάρουμε τη σειρά, για να μην τα χάσουμε, την ερώτηση για το αν μπορεί να αντέξει την πίεση στον ΠΑΟΚ, μας είπε ότι μιλάμε για ένα προπονητή μαχητή, ένα προπονητή πολεμιστή, ξέρει την πίεση, δουλεύει καλύτερα με την πίεση, είναι ένας προπονητής ο οποίος είναι έτοιμος για αυτή την κατάσταση. Από ένα σημείο και μετά βέβαια μας σόκαρε και ο ίδιος, γιατί μας σταμάτησε στην ερώτηση και μας είπε ότι μην με ρωτάτε παραπάνω, ξέρω για τον ΠΑΟΚ. Ξέρω τα συνθήματα, ξέρω την ομάδα, ξέρω τις σχέσεις των οπαδών και ο Στανόγεβιτς τα ξέρει όλα αυτά. Μας τόνισε ότι πριν από 2-3 χρόνια ήταν έτοιμος να κάτσει στον πάγκο της Εθνικής Σερβίας, αλλά ουσιαστικά την τελευταία στιγμή κόπηκε ως επιλογή, γιατί ήταν ένας φανατικός οπαδός της Παρτιζάν και του ΠΑΟΚ και δεν μπόρεσαν να ανεχθούν προφανώς από την πλευρά του Ερυθρού Αστέρα ότι ο προπονητής της Εθνικής Σερβίας θα έχει αισθήματα για την Παρτιζάν και για το άσπρο και το μαύρο και όχι για την δική τους ομάδα. Είναι ένας προπονητής ο οποίος είναι γεμάτος ενέργεια, ένας προπονητής ο οποίος έχει πολύ ιδιαίτερα μαχητική νοοτροπία και αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία μπορούν να τον βοηθήσουν. Εγώ του έκανα μια πρόσθετη ερώτηση και του είπα ότι okay, είναι καλά όλα αυτά, αλλά ο Πάκου Φρόνη θέλει να πάρει το πρωτάθλημα αυτό mm-hmm. είναι ο στόχος του, mm-hmm. μπορεί να τα καταφέρει. Και μου είπε ότι δεν μπορώ να τον κρεμάσω αυτή τη στιγμή και να σου πω αν με τον Στανόγεβιτς θα πάρει το πρωτάθλημα, αλλά σου λέω με βεβαιότητα ότι είναι αυτός με τον οποίο θα το παλέψει μέχρι τέλους για να τα καταφέρει. Και είναι ίσως ο πιο ικανός για να τα καταφέρει με τον ΠΑΟΚ. Ήμουν μαζί του με την Παρτιζάν όταν παίξαμε το Champions League. Ήταν κάτι το οποίο δεν το πίστευε κανένας τότε. Η απάντηση στην επόμενη ερώτηση γιατί πήγε στην Κίνα. Ήρθανε κάποια πάρα πολλά χρήματα από την Κίνα σε μια πρόταση που δεν μπορούσε να αρνηθεί. Mm-hmm. Δέχτηκε αυτή την πρόταση για τα χρήματα. Στη συνέχεια ήθελε να επιστρέψει με κάποιο τρόπο στην Ευρώπη και αποδέχτηκε την πρόταση της Maccabi και πήγε στην Maccabi Haifa. Και γενικά νομίζω ότι άφησε να εννοηθεί ότι έψαχνε κάποιο τρόπο για να επιστρέψει στην Ευρώπη, γιατί πήγε για τα χρήματα στην Κίνα, αλλά δεν του βγήκε πάρα πολύ. Mm-hmm. Μας έδωσε και ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για τον προπονητή του ΠΑΟΚ και μας είπε ότι θα σας πω ότι στον τελικό κυπέλλου στη Σερβία ανάμεσα Παρτιζάν και Ερυθρό Αστέρα είχε πιάσει ο Στανόγεβιτς στον επιθετικό της ομάδας και του είχε πει: άμα καταφέρεις σήμερα να σκοράρεις, σου υπόσχομαι ότι θα σου δώσω το αυτοκίνητό μου. Σκόραρε ο επιθετικός και προφανώς και του έδωσε το αυτοκίνητο και σας το λέω αυτό για να καταλάβετε πόση είναι η τρέλα του για το άσπρο και το μαύρο. Μας είπε λοιπόν για το άσπρο και το μαύρο ότι κυλάει στις φλέβες του άσπρο και μαύρο αίμα. Είναι τόσο διαφορετική η νοοτροπία, να το πω, αυτόν που είναι με την Παρτιζάν στη Σερβία και είναι τόσο πολύ δεμένοι, αγαπάνε τόσο πολύ τον ΠΑΟΚ που έχουν όνειρο να έρθουν στον ΠΑΟΚ. Εδώ ο Βλάντιμιρ ξέρει τα συνθήματα του ΠΑΟΚ. Τι γίνεται, ας μου εξηγήσει λίγο αυτό.
Ας βάλει λίγο στο κλίμα. Vladimir, we would like to ask you about your mentality, the Serbians' mentality, and how you love PAOK, and how all of you who you are fans of Partizan and also PAOK want also to come to PAOK. And we are asking that because we have been shocked according to what you have told us about Stanojević and how he loves PAOK, and he was one of his dreams to come to PAOK, as you have informed us. Our mentality is similar like Greek mentality. Mm-hmm. You know, we are fighters. Yeah, you know, we are ready for everything. Exactly, Stanojević is a coach who worked a lot of years with the pressure. But pressure that if you don't win, you are dead tomorrow. Yes. This pressure. Yes. Really pressure. This pressure. Mm-hmm. Absolutely, you are dead tomorrow if you don't win. Because we are born in the Serbia, in the country, you know, when the people love you just if you do something good, you know. Yes. And if they feel the love, you know, and he's ready, he's absolutely, you know, animal, and he's ready for everything, you know, by the pressure, you know, because the pressure is the food for him. Η πίεση είναι η τροφή του Στανόγεβιτς. Η νοοτροπία μας στην Σερβία είναι κοντινή με αυτήν της Ελλάδας. Ξέρουμε πολύ καλά να δουλεύουμε στην πίεση, έχουμε μάθει να δουλεύουμε την πίεση, αλλά την πίεση αυτήν που άμα δεν κερδίσει ένα παιχνίδι, ναι, την επόμενη μέρα πεθαίνεις. Στη Σερβία εμείς, άμα δεν καταφέρουμε να πετύχουμε κάτι και να ξεχωρίσουμε για κάτι, δεχόμαστε πάρα πολύ έντονη η πίεση και κριτική. Έχουμε συνηθίσει να ζούμε με αυτό, έχουμε μάθει να ζούμε με αυτό, και νομίζω ότι είναι κάτι που χαρακτηρίζει και εμένα, είναι κάτι που χαρακτηρίζει σίγουρα και τον Στανόγεβιτς, είναι κάτι το οποίο το ξέρει. Μάλιστα. Vladimir, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Okay, thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Okay. Have a nice day. Okay, bye. Bye-bye.